μου, δρακουλότε μου, το σκέφτηκα, το βρήκα. Πως τα δρακουλινάκια μας τα πάθουν κασκαρίκα. Γλυκιά μου, τι συνωμοτής, τι στα κρυφά θα κάνεις? Πρόσεξε τα παιδάκια μας, μη τα αποτρελάνεις. Χαλβάχαζο μπαμπάκα μου, τίποτα δεν θα πάθουν. Απλώς για 1-2 οι λέξεις τα χαλάθουν. Τώρα κατάλαβα τι ζαβολιά σκαρώνεις. Και ίσως είναι πιο καλό από το να τα μαλώνεις. Σώπα κι ήδη τις κάλεσα, σε λίγο θα ορμήσουν. Πετώντας το δωμάτιο θα τα κοψοχολήσουν.